Γεια σας παιδιά, σε αυτή την παρουσίαση θα δούμε τη λύση του θέματος Α2 των Πανελληνίων Εξετάσεων 2011 για το μάθημα της ανάπτυξης εφαρμογών. Εδώ βλέπουμε ότι μας δίνεται ένα τμήμα αλγορίθμου και εμείς πρέπει με βάση αυτόν τον αλγόριθμο να απαντήσουμε σε 5 ερωτήσεις με σωστό ή λάθος. Σε αυτό το ερώτημα είναι καλό να δούμε λίγο τι κάνει το πρόγραμμα και μετά να περάσουμε στις ερωτήσεις. Αρχικά να πούμε τι κάνει το πρόγραμμα. Έχει δύο μεταβλητές, σίγμα και κάπα όπως βλέπουμε. Διαβάζει έναν αριθμό και τον εμφανίζει στην οθόνη. Μέχρι ότου η μεταβλητή σίγμα να είναι πάνω από 1000. Η μεταβλητή κάπα που αρχικοποιούμε στην αρχή μετράει αριθμούς που του δώσαμε. Πώς σκεφτόμαστε τώρα βλέποντας έναν αλγόριθμο? Βλέπουμε ότι έχει ένα βρόχο επανάληψης, τον αρχή επανάληψης μέχρι ότου, και θέλουμε να δούμε τι κάνει αυτός ο βρόχος. Αυτός ο βρόχος λοιπόν διαβάζει έναν αριθμό και τον εμφανίζει στην οθόνη μέχρι ότου το σίγμα να είναι πάνω από 1000. Ας εκτελέσουμε το πρόγραμμα να δούμε καλύτερα τι γίνεται. Λοιπόν, αρχικοποιούμε τη μεταβλητή σίγμα. Της βάζουμε την τιμή 0. Σε μια μεταβλητή κάπα βάζουμε πάλι την τιμή 0. Εδώ ξεκινάει ο βρόχος. Διαβάζουμε έναν αριθμό. Για παράδειγμα του δίνουμε τον αριθμό 1. Στη συνέχεια, στη μεταβλητή σίγμα προστίθεται το χ. 0 που είχαμε και 1 θα γίνει 1. Αν χ θετικός αριθμός, που είναι θετικός αριθμός το 1, τότε αυξάνεται και η μεταβλητή κάπα. Οπότε και η μεταβλητή κάπα από 0 θα γίνει 1. Τελειώνει εδώ πέρα η δομή αυτή που είναι με το αν. Και στη συνέχεια ελέγχει το πρόγραμμα να δει αν το σίγμα ξεπέρασε το 1000. Το ξεπέρασε, όχι. Γιατί είναι 1. Εμφανίζει το χ που του δώσαμε, τον άσο, και συνεχίζει. Ξαναγυρίζει πίσω εδώ στην αρχή επανάληψης. Παίρνει για παράδειγμα την τιμή 2 σαν χ. 2 και 1, το σίγμα τώρα θα γίνει 3. Το κ αυξάνει την τιμή του κατά 1 γιατί είναι θετικός και μας εμφανίζει το χ που είναι 2. Μετά του δίνουμε για παράδειγμα 5. Τώρα το σίγμα θα είναι 5 και 3 από πριν 8. Το κ θα αυξήσει κατά 1, θα γίνει 3 και θα μας εμφανίσει το 5 που του δώσαμε. Έχω βάλει εδώ πέρα τώρα λίγο μεγαλύτερους αριθμούς για να δούμε πού τελειώνει το πρόγραμμα. Για παράδειγμα του δίνουμε το 900. 900 και 8 που είχε από πριν 908 τώρα το σίγμα. Το κ αυξάνει σταθερά κατά 1, 4. Μας εμφανίζει το 900. Μετά του δίνουμε το 500. Το 500 με το 908 που είχε πριν μας κάνει 1408. Αυξάνει το κ κατά 1, γίνεται 5. Εμφανίζει εδώ πέρα το 500, αλλά βλέπουμε ότι έχει ξεπεράσει το σίγμα την τιμή 1000. Επομένως εδώ πέρα το πρόγραμμα καταλήγει. Πάμε να δούμε τώρα τις ερωτήσεις ξεχωριστά. Λέει, η εντολή 4 θα εκτελεστεί τουλάχιστον μία φορά. Ποια είναι η εντολή 4? Το διάβασε χ. Αυτό είναι σωστό, γιατί έχω μια δομή μέχρι ότου, που όπως γνωρίζουμε εκτελεί το κώδικας τουλάχιστον μία φορά. Δεύτερο ερώτημα. Η εντολή 1 θα εκτελεστεί ακριβώς μία φορά. Και αυτό είναι σωστό, γιατί στην αρχή η σίγμα παίρνει την τιμή 0 που την αρχικοποιούμε, όμως στη συνέχεια του προγράμματος αλλάζει κάθε φορά. Προστίθεται η τιμή της χ. Πάμε στο τρίτο. Στη μεταβλητή κάπα καταχωρείται το πλήθος των θετικών αριθμών που δόθηκαν. Σωστό. Η κάπα λειτουργεί σαν ένας μετρητής που μας δείχνει πόσους αριθμούς καταχωρήσαμε. Τέταρτο ερώτημα. Η εντολή 7 εκτελείται πάντα λιγότερες φορές από την εντολή 4. Αυτό είναι λάθος, γιατί η εντολή 7 που είναι το k/k-1, ο μετρητής μας δηλαδή, εκτελείται όσες φορές και η εντολή 4 γιατί αυτή τη δουλειά κάνει, μετράει τον χ. Πόσες φορές δώσαμε αριθμό δηλαδή. Πάμε και στο τελευταίο. Η τιμή που θα εμφανίσει η εντολή 10 μπορεί να είναι αρνητικός αριθμός. Αυτό είναι λάθος και φαίνεται στην εντολή 6. Η εντολή 6 μας λέει αν χ θετικό τότε κάνε τα παρακάτω. Επομένως το πρόγραμμα αυτό λειτουργεί μόνο για θετικούς αριθμούς. Αυτά για σήμερα, σας ευχαριστώ πολύ.